Γκάλι, θέλω να μας πεις μια περίεργη ιστορία που έχεις στο κομμωτήριο. Περίεργη ιστορία. Θα σου πω σήμερα μια ιστορία που έζησε με μια νύφη πριν 5 χρόνια. Λοιπόν, μας είχε καλέσει η νύφη στο σπίτι της, έπρεπε να πάμε να τη χτενίσουμε στο σπίτι της. Είχα πάει μαζί με μια make-up artist στο σπίτι της και όπου εκεί ξεκίνησαν όλα. Ενώ ήταν πάρα πολύ χαρούμενοι, πολύ ενθουσιασμένοι, πολύ ευτυχισμένοι, ξεκινάμε σιγά σιγά την προετοιμασία. Ξεκινάω την προετοιμασία στα μαλλιά της, ψήνω το μαλλί, βάζουμε τα κλιψάκια και σε κάποια φάση λέει η κοπέλα, παιδιά, θέλω να μου δώσετε 5 λεπτά γιατί δεν αισθάνομαι πάρα πολύ καλά, θέλω να πάω μια τουαλέτα και έρχομαι. Είμαι οκ. Μπαίνει τουαλέτα, ξαναέρχεται, ξεκινάει η make-up artist την προετοιμασία στο μακιγιάζ της σε κάποια φάση και τη λέει, μισό λεπτό, θέλω άλλα 2 λεπτά, δεν αισθάνομαι καλά, θέλω να ξαναπάω 2 λεπτά στην τουαλέτα. Πάει στην τουαλέτα και έρχεται και λέει, δεν αισθάνομαι καθόλου καλά, θέλω λίγο να χαλαρώσουμε, να σταματήσουμε λίγο τη διαδικασία, θέλω λίγο να ξαπλώσω. Λέμε εντάξει, οκ, θα της δώσουμε λίγο το χρόνο, μπορεί να αγχώθηκε λίγο η κοπέλα, να μην αισθάνεται καλά. Περνάει ένα δεκάλεπτο, περνάει ένα τέταρτο, λέμε εντάξει, περνάει η ώρα, περνάει ο χρόνος, θα πρέπει να ξεκινήσουμε. Πάει η make-up artist ξανά στο δωμάτιο, της λέει δεν αισθάνομαι καθόλου καλά, αν μπορείς να με βάψεις εξαπλωμένη στο κρεβάτι. Τι να κάνει, ξεκινάει τη διαδικασία, τη βάφει λίγο στο κρεβάτι, περνάει η ώρα, της λέει μισό λεπτό, θέλω να σταματήσουμε λίγο, θέλω να σηκωθώ λίγο, να πάω στην τουαλέτα ξανά, πάει στην τουαλέτα ξανά, βγαίνει και λέει θέλω να πάω στο νοσοκομείο. Και μένουμε όλοι με το στόμα ανοιχτό. Τι τώρα, πάει στο νοσοκομείο? Δεν γίνεται. Λέει όχι, όχι, δεν υπάρχει καμία περίπτωση να μείνω στο σπίτι, θέλω να πάω τώρα στο νοσοκομείο. Μπαίνει στο δωμάτιο, ντύνεται, αλλάζει τα ρούχα της, εκεί που φορούσε το νυχτικάκι του γάμου και όλα αυτά, φοράει μαύρα ρούχα, βγαίνει έξω και λέει θέλω να πάω στο νοσοκομείο. Της λέμε δεν γίνεται να πας στο νοσοκομείο τώρα, ψάχναμε εμείς εντωμεταξύ να βρούμε κάποιον γιατρό, να έρθει στο σπίτι, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Προσπαθούμε να την ηρεμήσουμε λίγο, μετά από λίγη ώρα παίρνουμε έναν γιατρό στο σπίτι, εκτάκτος, κυριακάτικα, ήταν 12 η ώρα, ήταν πρωί, έρχεται ο γιατρός στο σπίτι και τη λέει, κοίταξε να δεις, δεν έχεις κάτι, προφανώς αγχώθηκες, θα σε κάνω μία ένεση τέλος πάντων για να χαλαρώσεις λίγο, για να ηρεμήσεις, για να μπορείς να βγάλεις την ημέρα. Αυτή να επιμένει ότι όχι, δεν θέλω να κάνω την ένεση, μήπως μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Όχι, της λέει αυτή είναι η μόνη λύση για να πάρεις λίγο τα πάνω σου. Εν τέλει, κάνει την ένεση. Χαλαρώνει ακόμα περισσότερο, ξαπλώνει. Τώρα εμείς είμαστε σε κάποια φάση, είμαστε σε μια φάση ότι πρέπει να την ολοκληρώσουμε γιατί η ώρα περνούσε, ο γάμος έπρεπε να γίνει, ο γαμπρός είχε αγχωθεί, δεν ήξερε τι να κάνει, να έρθει από το σπίτι, να μην έρθει, να ακυρώσουμε το γάμο, να μην ακυρώσουμε το γάμο κτλ. Και σε κάποια φάση παίρνουμε την απόφαση ότι συνεχίζουμε τη διαδικασία, ξαπλωμένη η νύφη στο κρεβάτι. Η make-up artist ολοκληρώνει όλο το μακιγιάζ στο κρεβάτι, έρχεται η ώρα να της κάνω το μαλλί. Βγάζω τα κλιψάκια, κάθεται λίγο έτσι, λίγο τύπου ξαπλωμένη στο κρεβάτι. Της λέω κοίταξε να δεις. Θέλω να ηρεμήσεις. Όλα θα πάνε καλά. Έχεις κάνει την ένεση. Είναι θέμα χρόνου να πάρεις τα πάνω σου. Το να σε χτενίσω εδώ στο κρεβάτι δεν γίνεται. Θα πρέπει τουλάχιστον να κάτσεις σε μια καρέκλα. Έλα σιγά σιγά, έλα να φάμε κάτι. Έστω λίγο. Να πάρεις λίγο τα πάνω σου για να συνεχίσουμε. Με χίλια ζόρια. Τη σηκώσαμε από το κρεβάτι, τη βάλαμε στην καρέκλα εκεί για να τη χτενίσω. Σιγά σιγά όσο περνούσε η ώρα γινόταν ακόμα καλύτερα η νύφη. Την ταΐσαμε. Εν τω μεταξύ αυτή ήθελε να πιει και λίγο. Την απογορεύσαμε γιατί είχε κάνει και την ένεση. Εν τέλει, μετά από λίγη ώρα πήρε τα πάνω της. Εν τω μεταξύ εκείνη την ώρα που ήταν ξαπλωμένη είχαν έρθει και οι φωτογράφοι στο σπίτι και μας λέγανε τώρα εμείς τι να κάνουμε, τι πλάνο να τραβήξουμε. Βγάζουμε τον ηφικό έξω εμείς, να κάνουμε μια αναστάτωση σε όλο το σπίτι, να στήσουμε, να κάνουμε, να ράνουμε, για να μην την αγχώσουμε και περισσότερο την ύφη
και να της λέμε όλα καλά, ο φωτογράφος φωτογραφίζει το σόι, φωτογραφίζει το νηφικό έξω. Μην αγχωθείς, εμείς έχουμε χρόνο. Εν τω μεταξύ, χρονικά είμαστε όχι πολύ ωριακά. Εν τέλει, πήρε στο τέλος τα πάνω της η νύφη, τα καταφέραμε, τη χτενίσαμε και στο τέλος έκανε και ένα μικρό ρετουσάρισμα η make-up artist τις τελευταίες λεπτομέρειες. Η νύφη μας βγήκε πάρα πολύ ωραία. Φυσικά δεν θα πω το όνομά της. Αυτή τη στιγμή μένει στο εξωτερικό, έχει κάνει 2 παιδάκια, να τα χαίρεσαι. Πιστεύω τώρα εσύ που βλέπεις το βίντεο έχεις καταλάβει ποια είσαι και την ιστορία σου τώρα που λέω. Σε παρακολουθώ στο Facebook και στα social. Χαίρομαι που είστε ευτυχισμένοι, χαίρομαι που έχετε μεγαλώσει την οικογένειά σας. Πάντως η ιστορία σου έχω να σου πω ότι έχει μείνει χαραγμένη στο μυαλό μου. Ήσουν πολύ όμορφη νύφη, ήσουν πολύ λαμπερή, ήσουν πολύ εντυπωσιακή και το καλύτερο απ' όλα όταν με έστειλες μήνυμα στο τέλος που με είχε στείλει σε ευχαριστώ πάρα πολύ που παρόλο αυτό που ζήσατε ότι μας ζήτησε και συγγνώμη η κοπέλα στο μήνυμα. Της λέω τι συγγνώμη, αλλήμωνο, μας ευχαρίστησε 1000 φορές η κοπέλα και αυτό που μας είχε μείνει ήταν η ευγένειά της και η στεναχώρια που αισθανόταν η κοπέλα εκείνη την ώρα δεν ήθελε να μας τη μεταφέρει, παρόλο που όλο αυτό το άγχος, όλη αυτή η κατάσταση ήταν στο τέλος όλα σούπερ. Θέλω να σου πω κάτι ακόμα. Ξέρεις ότι υπάρχει και μια άλλη θεωρία για να επαναφέρεις έναν πελάτη στη θέση του όταν έχει άγχος. Τι? Είναι η θεωρία του σοκ. Τι? Εκείνη τη στιγμή που αγχώνεται πολύ, Ναι. του δίνεις μια πολύ καλή, αλλά όχι και πολύ δυνατή σφαλιάρα. Ναι, είναι δυνατόν μια σφαλιάρα. Ρε παιδί μου, είναι για το καλό αυτό. Σοκάρει ο οργανισμός και συνέρχεται. Εγώ το κάνω στον εαυτό μου. Δεν το ξέρω για την επόμενη. Οκ. Ευχαριστούμε, Γκάρι. Εγώ ευχαριστώ.